Από που να αρχίσω να σας λέω για το πάθος της ζωής μου το δίπλο. Απ' τη μία βεβαίως τα παιδιά μου και απ' την άλλη κάθε είδους θηλυκό. Από που να αρχίσω να σας λέω, στα 40 χωρισμένος τη ζητάς. Απ' τη μια να είσαι στάρ του ραδιοφώνου και απ' την άλλη κλασικός χαζομπαμπάς. Όλες τον ερωτεύονται κι όλες αυτός τις θέλει. Λες κι είναι πια τα θηλυκά φτιαγμένα από μέλι. Πατερίμον, να σε πάρω όταν μπλέκεσαι στου έρωτα το δίχτυ. Πατερίμον, να σε πάρω να θυμάσαι να γυρίζεις πάντα σπίτι. Πατερίμον, έλα λοιπόν, χαμογέλα και μη δίνει σημασία. Πατερίμον, έλα λοιπόν, η ζωή θα μοιάζει πάντα κομμωδία. Ξύπνιες ακόμα εσύ? Άκουγα την εκπομπή σου. Η εκπομπή μου δεν είναι για μικρά παιδιά. Εγώ δεν είμαι ένα οποιοδήποτε παιδί. Εγώ είμαι κόρη του παρουσιαστή. Ναι, αλλά κόρη του παρουσιαστή είναι ώρα να πας για νάνη. Καλά, πάμε. Να σου πω, σήμερα έρθει η μαμά. Πού? Πέρασε από το στούντιο, δηλαδή έφυγε από τον Ευαγγελισμό και ήρθε να με δει γρήγορα. Α, μάλιστα. Ξέρεις, μου είπε ότι θα μείνει με την ξαδέρφη στην Αντωνία ακόμα άλλες 10 μέρες, γιατί το άλλο στον νεφρό έχει και αυτό άλλη πέτρα. Α, έτσι σου είπε. Έτσι μου είπε και μου έδωσε και ένα σημείωμα να στο δώσω λίγο προσωπικά εσένα. Για μένα έγινε εδώ. Να αγοράσεις την Κορίνα ό,τι δώρο θέλει, γιατί είναι καλό παιδί. Μπαμπά, αυτά είναι δικά σου γράμματα. Είναι δικά μου, τα υπαγόρευε και στα έγραφα. Μπαμπά, τι λες, θα τα καταφέρουμε άλλες 10 μέρες χωρίς τη μαμά? Και βέβαια θα τα καταφέρουμε, χαζό. Θα τα καταφέρουμε. Είμαστε 3 αλλά γέροι. Θα τα καταφέρουμε. Στο κάτω-κάτω δηλαδή, γιατί ο Κράμερ τα κατάφερε. Εμείς θα μπορούμε. Πάτε γρήγορα πάνω για νάνη. Γρήγορα πάνω για νάνη. Γρήγορα και σε έπιασα. Γρήγορα. Γρήγορα. Έτσι άρχισαν όλα. Με το γερέμιση δυο μου θα τα βρούμε. Μίνα! Μίνα, σε παρακαλώ, κάνε μου ένα καφέ, γλυκιά μου. Μίνα! Δεν είναι εδώ. Πάτε. Μίνα! Κάνε μου ένα καφέ, σε παρακαλώ. Μίνα! Πρέπει να τηλεφωνήσω στον... Τι έκανε, λέει. Με τους αλήτες, τους αλήτες. Σ' αρέσει? Κοσμά, βρε, στο διάλογο, ξέρετε, μ' αρέσει τώρα κάτι κάτω, τρέκ, μ' αρέσει. Κοσμά, είδες τη Μίνα? Την είδα, ψες-αργά. Βρε, κόφ' την πλάκα. Μόνο δεν κάνω πλάκα, την είδα ψες-αργά όταν γύρισα σπίτι. Τι έκανε? Έβλεπε τηλεόραση. Τι έβλεπε? Έβλεπε το... Μια γυναίκα φεύγει. Αμέτσι πες μου. Έτσι σου είπα. Τώρα εξηγούνται όλα. Κώστα, τι ακριβώς συνέβη με τη Μίνα? Η Μίνα έφυγε. Είσαι? Κοσμά, βοήθησέ με, θέλω τη βοήθειά σου. Τι, να ψάξω να τη βρω? Πες μου, Κοσμά, είμαστε αδέρφια, δεν είμαστε? Εξαρτάται, πότε θα μου ζητήσεις. Κοσμά, πήγε να πάνω και περίμενε με. Κώστα, να σου πω ότι θα συνεχιστεί αυτό. Ώσπου να γυρίσει, Κοσμά. Ναι, μήπως είναι καλύτερα όμως να μην γυρίσει? Κοσμά, μπορεί να μην πηγαίναμε καλά, αλλά είναι τα παιδιά στη μέση. Και δεν τα πηγαίνετε καλά, παιδί μου. Εδώ μέσα γινόταν μάχη κάθε μέρα. Δεν θυμάσαι που πήγα να μπω από την πόρτα προχτές και μου ήρθε το βάζο στο κεφάλι? Εντάξει, έχει δίκιο. Στεργείο, ένα αγίο στεργείο. Είναι ένα τρελοκομείο εδώ μέσα. Γι' αυτό σου λέω, πως είναι καλύτερα να χωρίσετε. Εσέ. Βέβαια. Δεν είναι σωστό να μας βλέπουν τα παιδιά να σκοτωνόμαστε. Αυτό λέω κι εγώ. Καλά, θα το σκεφτώ μετά. Πήγαινε, Κοσμά, μα πάνω τώρα και θα σου εξηγήσω. Πήγαινε. Ποιος είναι στο μπάνιο? Πήγαινε, σου είπα θα σου εξηγήσω. Δεν καταλαβαίνεις. Πήγαινε, σε παρακαλώ πολύ. Αμάν, φανερωμένο και δεν φανερώνεις. Έχω τρελαθεί εδώ μέσα, δηλαδή. Παναγία μου. Έλα. Μυρίζει τώρα. Όχι, δεν μυρίζει. Μα σκοβολάει. Ανοίξτε, κύριε Κώστα, εδώ είμαι! Μπλόκο! Μυρίζει ψαρίλα. Ψαρίλα. Ψαρίλα!
Βρώμα σφαιρίλα. Πήγαινε μέσα γρήγορα. Δεν θέλω να μου κάνει μπάνιο. Θα κάνει μπάνιο. Όχι, θα κάνει μπάνιο, δεν γίνεται να μην κάνει μπάνιο. Μην είσαι ψαρίλα, σε παρακαλώ. Κλείσε μέσα και μην είσαι ψαρίλα. Ορίστε μας. Μπαρμπουνοφίαλα. Ακούσε εκεί. Καλά, δεν ακούγατε το κουδούνι. Εντάξει, τα ακούω το κουδούνι, αλλά τι να κάνουμε, μίλαγα με τη Μίνα. Πώς, μπα, γύρισε η κυρία Μίνα. Γύρισε. Κι εγώ πώς δεν την είδα. Εκείνη την ώρα δεν έκανες περίπολο, φαίνεται. Και πού είναι τώρα να της πω μια καλησπέρα. Στο μπάνιο, δεν την ακούς. Στο μπάνιο. Καλά, τότε θα περάσω αύριο κάτι που τη θέλω. Αύριο, μεθαύριο, Δευτέρα, τον άλλο μήνα, εδώ είμαστε, κανόμαστε. Καλήν, καμαλήν, καμαλήν, Αμανίν, καμανίν, καμανιά. Αμανίν, καμανίν, καμανίν, καμανίν. Είναι Η κυρία Μίνα τραγουδάει. Μπράβο, τραγουδάει, θυμήθηκε τα τραγούδια της πατρίδας. Μα αυτά είναι ρώσικα τραγούδια. Όχι, ρώσικα είναι. Αλλά από πού είναι η Μίνα, από τη Ρωσία. Όχι, εμένα από την Κοζάνη μου είχε πει. Όχι, η μαμά της έμεινε έγκυος στην Κοζάνη, αλλά τη γέννησε στη Μόσκβα. Έρχομαι, αγάπη μου, έρχομαι. Δεν έπαθε τίποτα. Δεν έπαθε τίποτα, καλά, δεν έπαθε τίποτα. Είναι απλώς μου δίνει σήμα, έτσι είναι ονομασία, να της τρίψω στην πλάτη. Να. Έρχομαι, αγάπη μου. Ήρθα. Καλά. Άντε στο καλό να πας. Μάνα, αδερφέ μου, ξεφορτώθηκα και την ΚΑΓΚΕΜΠΕ. Να ηρεμήσουμε λιγάκι. Και τώρα, μην ξεχάσω αυτή είναι μέσα, Μου μείνει και βουλώσει και το δικό μου το μπάνιο. Ένα μωρό μου ελεύθερος ο δρόμος. Έλα να είσαι καλά. Τι είναι. Μυρίζω. Δεν μυρίζει καθόλου. Δεν μυρίζει. Μοσχοβολάει σαν μπανσές, μοσχοβολάει σαν τριαντάφυλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Κάποτε θα σου εξηγήσω πόσο καλή σου είναι για μένα. Άντε, μπράβο, πήγαινε. Και αύριο θα σου ξεβολώ στο μπάνιο, Άντε, γεια σου, Χρυσό. Μαζί. Τώρα τρίχησε το μαζί και εσύ. Εδώ ο κόσμος καίγεται. Άντε, και η Λαρίσα μας χαλεύει. Το επόμενο. Λοιπόν, απάνω το σχέδιο το άλλο. Κώστα, τρελάθηκες. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μόνο για απόψε. Αύριο βλέπουμε. Μα είσαι με τα καλά στο παραστήσω εγώ τη Μίνα. Όχι, ρε παιδί μου, τι Μίνα. Θα πέσει στο κρεβάτι, θα κουκουλωθεί και θα φαίνεται μόνο η άκρη του νυχτικού. Κώστα, τα παιδιά και ειδικά αυτά τα παιδιά δεν είναι ηλίθια. Τι θα του πει δηλαδή. Παιδιά μου, μαμά σα έπαθε την πανισμό. Σε παρακαλώ, κάνε το για μένα, αδερφούλη, μόνο για μένα. Τώρα έχει δίκιο. Απόψε τα κοροϊδεύω. Αύριο θα του πω. Όχι, δεν πειράζει, δεν θέλω να το σκέφτομαι. Θα τρελαθώ με το σκέφτομαι. Έλα, για απόψε, μόνο για απόψε, κάτω για απόψε, παρακαλώ πάρα πολύ. Ετοιμάσαι, εγώ πάνω να το πω, Μην ανησυχείς, ένα φόρεμα να ρίξω τα πάνω και τέρμα, Και καλά όλα τα άλλα. Εγώ πώς θα χωρέσω εδώ μέσα. Έλα. Βάζα, αγάπη μου, ύπνο, κοριτσάκι μου. Άντε, μπράβο. Βγήκε η μαμά από το μπάνιο. Ναι, η μαμά βγήκε από το μπάνιο, αλλά ήταν πάρα πολύ κουρασμένη. Τρομερά κουρασμένη και την πήρα στα χέρια μου και την πήγα. Πού πάτε, την πήγα στο κρεβάτι, πού πάτε. Θέλω να σου πω καλή νύχτα. Αγάπη, είναι πολύ κουρασμένη η μαμά και. Κοιμάται, δεν μπορεί, κοιμάται. Πάμε να τη δούμε. Θέλετε να τη δείτε, Εντάξει, αλλά από μακριά, Από μακριά να την ξυπνήσουμε, δεν κάνει να την ξυπνήσουμε. Γιατί αν ξυπνήσει, τέλος πάντων. Μαμά. Θα την ξυπνήσεις. Η μαμά είναι αυτή. Βέβαια, δεν βλέπεις το νυχτικό της εκεί. Πτώμα φαίνεται. Στο έλεγα. Σίγουρα κοιμάται. Βέβαια, κοιμάται. Δεν τα ακούς τη γυναίκα προχαλίζει, πώς τι θα σου λέγα. Όχι. Δεν τα ακούς. Δεν προχαλίζει. Παναγία μου, πώς το χαλίζει έτσι, σαν δράκος. Ναι, σας το έλεγα. Άντε, πάμε τώρα. Καληνύχτα, μπαμπά. Καληνύχτα, πουλάκι μου, καληνύχτα. Καληνύχτα, μαμά. Άντε, πάμε και εσύ, πάμε. Τι κάνεις εκεί, παιδί μου. Θέλω να τη χαϊδέψω. Όχι, τώρα θα την ξυπνήσεις, καλά. Λίγο πάνω από το πάπλωμα. Φωνάζει, άντε, καλύψε πάνω του πάρει μια στιγμή. Αγκαλίτσε και φυλάκια συνέχεια. Έλα εδώ, φτάνει. Θα ξυπνήσει η γυναίκα, σου λέω. Καληνύχτα, μαμά, και αύριο να ξυρίσει τα ποδαράκια σου. Ωραία. Κοσμά! Πετύχαμε, Κοσμά, πέτυχε το κόλπο. Και αύριο να ξερίσει τα ποδαράκια σου. Μαριάννα, πού είναι η μαμά. Είπαμε, βρε Κορίνα, στη φίλη της, στη Ματίνα. Θα αργήσει να έρθει. Δεν ξέρω. Θα έρθει εδώ ή θα πάει αλλού. Θα πάει. Θα πάει όπου λέει ο μπαμπάς. Καλά. Και δεν θα ρωτάς από εδώ και μπρος. Κατάλαβες. Όπου λέει ο μπαμπάς θα είναι. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Πώς να σε βοηθήσουμε, βρε Κώστα μου. Κάθε μέρα κι ένας μας να παριστάνει τη Μίνα εδώ μέσα. Εγώ λέω να του πούμε την αλήθεια. Εσύ λες βλακίες. Και αν επιστρέψει η Μίνα, ρε, τι θα γίνει. Τι θα πούν στα παιδιά. Τι έγινε, κοριτσόπουλα, κάτι συμβαίνει, ξέρετε κάτι, δεν ξέρω εγώ. Εμείς. Αλεξάνδρα, λέγε, σου τηλεφωνεί. Να μη σώσω. Να μην με βρει λαμπρή. Βρε, θα σε βρει λαμπρή. Λέγε, σε παίρνει. Ναι, Κώστα μου, μάνα της είμαι. Με πήρε. Ωραία, και τι σου είπε. Με ρώτησε τι κάνουν τα παιδιά. Της είπα ότι εχθές δεν κατάλαβαν τίποτα και ότι σήμερα έχουν πάει από το πρωί στα ξαδέρφια τους. Καλά, για μένα δεν σου είπε τίποτα.
Μου είπε να πληρώσεις τα κοινόχρηστα. Α, μόνο αυτό να πληρώσω! Φαίνεται πως όλα τα άλλα τα έχει πληρώσει, Κώστα μου. Και τι λέει, θα γυρίσει πια? Δεν μου είπε, αλλά προς το παρόν δεν το βλέπω. Σοπάστε, έρχονται τα παιδιά. Δεν είναι πρώτη φορά, τέλος πάντων, τα παιδιά. Έλα, παιδιά μου, γλυκά μου, αγάπη μου, μωρά μου. Καλώς τα πουλάκια μου, τα μόσχαρα. Βρε, καλώς την πηγολαβίλα μου. Πώς περάσατε? Πού είναι η μαμά? Αμάν, και λυσάξτε πια με τη μαμά. Εμείς δεν σας κάνουμε. Τώρα έφυγε, αγαπούλα μου, δεν έχει 10 λεπτά. Πού πήγε? Πήγε στην ξαδέλφη μας την Αντωνία που χειρουργείται στο Υποκράτορο. Μάλιστα. Δεν μου λες, Ελάνη. Ναι, φέρα μια ταινία να δείτε καταπληκτική, να δούμε. Κράμερ εναντίον Κράμερ. Μπράβο, ωραίο. Τι είναι υπόθεση, Καλά, φοβερή υπόθεση. Ένα ζευγάρι χωρίζει και φεύγει η μάνα και μεγαλώνει το παιδί ο μπαμπάς. Εγώ λέω να δούμε χορεύοντας με τους λύκους. Καλύτερα να βλέπουμε ταινίες με θέματα που μπορούν να μας συμβούν. Ωραία, ας δούμε το χορεύοντας με τους λύκους. Γιατί, μωρή, υπάρχει περίπτωση να πας να ζήσεις με τους λύκους σαν τον Κέβιν Κόστνερ? Γιατί υπάρχει περίπτωση να χωρίσουν οι δικοί μου και να μείνω με τον πατέρα μου? Έλα τώρα να δούμε το Κράμερ εναντίον Κράμερ. Δεν ξέρουμε, όλα μπορεί να γίνει. Σας βαρέθηκα επιτέλους. Πάω στο δωμάτιό μου να ακούσω μουσική. Έρχομαι κι εγώ. Τζίφος υπόθεση, δεν πετύχαμε τίποτα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να του το πούμε έτσι κάπως με τρόπο. Τέλος πάντων, αύριο είναι Δευτέρα, το πρωί έχουν σχολείο, το απόγευμα θα δούμε τι θα κάνουμε. Δεν μου λες, Κώστα μου, έχεις συνειδητοποιήσει ότι από αύριο θα είσαι μόνος σου με τα κορίτσια? Εκεί. Τι νομίζεις ότι θα τα καταφέρω? Δεν κατάλαβα, κοπέλες. Γιατί τα κατάφερε ο Κράμερ, δηλαδή. Εγώ τι είμαι? Ο Κώστας. Η ώρα είναι 1. Ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων. Χωρίς απρόοπτα έληξε η κινητοποίηση στο αεροδρόμιο της Λάρνακας, κινητοποίηση που προκλήθηκε από πληροφορία. 1 η ώρα. Χριστέ μου, τα παιδιά. Παιδιά μου, σηκωθείτε! Γιατί τι ώρα είναι? Είναι κομματάκι αργούτσικα. Την έχασα την πρώτη ώρα. Δεν μου τι ώρα τελειώνει το σχολείο. 2 παρατέταρτο. Ίσα προλαβαίνεις την τελευταία, αν την προλάβεις. Έχασα το σχολείο μου. Γιατί μωρέ κάνεις έτσι εσύ? Μαριάννα, πρώτη φορά διάβασα όλα τα μαθήματα του σχολείου και δεν θα πάω σχολείο. Ρε γαϊδουράκια, πώς σηκώνεσαι τις άλλες μέρες και πάω στο σχολείο? Μας ξυπνάει η μαμά. Γιατί δεν μας ξύπνησε σήμερα η μαμά? Γιατί η μαμά είναι στον Ευαγγελισμό και έχει μείνει στην ξαδέρφη στην Αντώνια. Θα γυρίσει το βράδυ. Τι θα φάμε το μεσημέρι? Θα μαγειρέψω εγώ. Μήπως να φάμε έξω καλύτερα? Είπα θα μαγειρέψω εγώ, κορίτσι μου. Να μαγειρέψεις κοτόπουλο για το μεσημέρι. Εντάξει, θα μαγειρέψω κοτόπουλο και το μεσημέρι. Πού πάτε έτσι, ξεβαλάτε το σχολείο. Ντυθείτε και μετά να πάτε. Καλά, άμα προλάβετε το σχολείο μου, γράψτε. Τι παραγγείλετε? Κοτόπουλο. Κοτόπουλο είναι. Τι ράτσα? Μπουλντόκ. Άντε, τρώγε τώρα. Εγώ έλεγα να αρχίσω δίαιτα από σήμερα. Εγώ δεν το έλεγα, αλλά από σήμερα τα αποφάσισα. Κατάλαβα. Δεν σας αρέσει το φαγητό μου, έτσι? Όχι, πώς, μας αρέσει, μας αρέσει. Μπαμπά, έτσι και θα το φάμε τώρα. Θα το φάμε το βράδυ, που θα πεινάμε πολύ και θα τρώμε ό,τι να είναι. Σωστό. Ποιος θα με διαβάσει? Γιατί μέχρι τώρα ποιος σε διάβαζε? Η μαμά. Ωραία, τώρα σε διαβάσω εγώ. Άντε, πήγαινα πάνω και θα έρθω. Τι έχεις, καρδούλα μου? Τίποτα. Μήπως σε διάβαζε και εσένα η μαμά? Όχι. Τότε τι έχεις? Να, κάθε μέρα με τη μαμά λέγαμε τα νέα. Ποια νέα του Αντένα? Όχι, τα νέα από το σχολείο με τις φίλες μου. Ωραία, πες τα και σε μένα λοιπόν. Δεν γίνεται αυτό. Αυτές είναι γυναικείες κουβέντες. Για προσπάθησα. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Ντίνος τελικά τα έφτιαξε με τη φίλη μου την Ανούλα από το φροντιστήριο. Μπράβο, και εσένα τι σε κόφτει? Βλέπεις τώρα που δεν καταλαβαίνεις. Η μαμά θα αντιδρούσε αλλιώς. Δεν τι θα έκανε η μαμά, θα έπαιρνε τη φίλη σου τηλέφωνο και θα της έλεγε
Μπράβο, κοπέλα μου, τα έφτιαξε με τον κόλμενο και τον καπάρωσες. Μπαμπά, τι συμβαίνει με τη μαμά? Δεν ξέρω. Η μαμά έφυγε. Το περίμενα. Μη σε νοιάζει, είμαι εγώ εδώ. Μη σε νοιάζει καθόλου. Να μου λες, παιδί μου, τι μαθήματα έχεις αύριο? Γεωγραφία και ιστορία. Ωραία. Ιστορία, μάλιστα. Πού είσαστε στην ιστορία? Στην αυμαχία στο Τεμίσι. Μπράβο. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Ισοπαλία. Είσαι καλά, γλύκα μου. Μου μιλάς τώρα με όρους ποδοσφαίρου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αφού έτσι το καταλαβαίνω. Εσύ το καταλαβαίνεις. Ωραία, 0 στην ιστορία λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Γεωγραφία. Πού είσαι στη γεωγραφία? Στο Λίχτενστάιν. Τι παράγει το Λίχνενστάιν? Γιατί πρόκειται να πας εκεί και θες τίποτα? Όχι, ναι, θέλω κάτι. Θα πάω να αγοράσω μια βέργα, σου κάνω τον ποπό μαύρο. Ανεδεστάτη, αμόρφωτη. Τούβλο είσαι, τούβλο. Εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ ηθοποιός θα γίνω και θα δεις ότι θα τα καταφέρω. Ωραία, αυτό είναι που φοβάμαι. Ότι θα τα καταφέρεις. Ναι, κύριε Κόλια. Ναι. Ναι, ο Κώστας Στεργίου είναι. Ελάτε να σας πληρώσω τα κοινόχρηστα, ναι. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Περιμένω. Ωραία. Άντε να ετοιμαστείς. Βρε Κώστα μου, είσαι σίγουρος για αυτό που πάμε να κάνουμε? Ρενάκι μου, γλυκό μου, για τα παιδιά μου κάντο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι η μεγαλύτερη κουτσομπόλα που υπάρχει στη γειτονιά. Αν πείσουμε αυτήν, σωθήκαμε. Ναι, και αν μπει εκείνη την ώρα μέσα να μπουν τα παιδιά, τι θα κάνουμε? Σε παρακαλώ πάρα πολύ τώρα, τι είναι αυτά που λες? Δεν ξέρω εγώ τι ώρα έχουν τα παιδιά μετά τις 2. Αν δεν πήγαινε, σε παρακαλώ, πήγαινε. Ωραία, έφτασε. Λοιπόν, ψυχραιμία, ηρεμία, σοβαρότητα. Και λίγο ευχάριστος. Γλυκιά μου ρεζεντά, δεν φοβάμαι κανένα. Χαίρετε. Καλώς την κυρία, καλώς την κυρία χαίρετε, Κόλια. καλά. Ευχαριστώ, καλά είμαστε. Μίνα αγαπημένα, σε παρακαλώ, την κυρία Κόλια. Εδώ είναι η γυναίκα σας. Βέβαια, που είναι ταξίδι. Α, γιατί στη λαϊκή άλλα λέγανε οι γειτόνισσες. Αφήστε τι λέγανε οι γειτόνισσες τώρα. Αυτά δεν πιστεύω. Μινάκη, έλα σε παρακαλώ, αγάπη μου, γιατί η κυρία Κόλια είναι επισχολημένη. Όχι. Δεν είμαι ψυχολημένη. Δεν έχω να κάνω τίποτα, δεν έχω δουλειές. Δεν θα πάμε καλά, δεν θα πάμε καθόλου καλά, μου φαίνεται. Μίνα! Αγάπη μου, έβαλε τη μάσκα. Μα θα ξεραθεί. Βάλε αυτό να διατηρείται υγρή. Έλα, κάτσε εδώ, χρυσό μου. Είπε, καλημέρα, τι κάνετε, καλά? Καλά, ευχαριστώ. Εσείς είστε κυρία Μίνα. Βέβαια, λέει, για ποια με περάσατε? Αν δεν μου το λέγατε θα πίστευα ότι είναι άλλος άνθρωπος. Πάρτε τα κοινόχρηστα, λέει, και κρατήστε τα ρέστα. Τώρα την αναγνωρίζω. Η κυρία Μίνα Χουβαρντού. Ποτέ της δεν μου ζήτησε ρέστα από τα κοινόχρηστα. Ως έτσι, Μα 1500 πάντα μου τα αφήνει. Να φας ένα σουβλάκι. Έτσι μου λέει. Βέβαια, και εσείς το σουβλάκι από ό,τι φαίνεται το τρώτε. Είναι στα κάσια μέτρα. Γεια σας. Μαμά, εσείς γιατί γίνεστε τόσο νωρίς, πού είσαστε? Κάναμε αποχή την τελευταία ώρα. Αποχή! Τι, ορίστε νεολαία, κυρία Κόλια μου. Έσχος, κύριε Κώστα μου, έσχος. Γρήγορα, πηγαίνετε πάνω γρήγορα, πάνω γρήγορα. Ποια είναι, κυρία? Είπα πάνω γρήγορα. Καλέ, τη μαμά σου δεν αναγνωρίζεις? Τη μαμά μου. Τη μαμά. Α, τη μαμά μας. Πετάχτηκε από τον Ευαγγελισμό για να έρθει να φρεσκαριστεί. Τι κάνει ξαδέρφη Αντωνία, μαμά? Ναι, η ξαδέρφη Αντωνία δεν αισθάνονταν πάρα πολύ καλά και πήγαν οι γιατροί και την είδαν και της είπαν ότι η λειτουργία των νεφρών δεν είναι τόσο καλή, γι' αυτό πρέπει να καθίσει ακόμα μία εβδομάδα και μετά θα δει, θα αποφασίσει. Τώρα τα είπε όλα αυτά. Όχι, μου τα είχε πει την ώρα που έβαζε τη μάσκα. Τα λέω κι εγώ. Μαμά. Σκύρτησε καρδιά της μανούλας. Ναι, το έχουν αυτό οι μανούλες, ναι. Συγκινήθηκα. Εμείς δεν είναι τίποτα. Δεν μου λέτε, εσείς γιατί κάνετε αποχή? Στον Ευαγγελισμό σου κάνανε πράσινο το μάτι. Βράσ' το πρασίνισε τώρα ολόκληρος εγώ. Γιατί κάνετε αποχή, πες μου. Θα τα πούμε μετά, μπαμπά, εμείς. Μετά, ορίστε το δωματιό σου πάνω. Γρήγορα πάνω. Γρήγορα πάνω. Μετά θα τα πεις. Μετά, μαμά. Λοιπόν, ώρα να πηγαίνετε κι εσείς γιατί πρέπει να ξέρετε να βγάλουμε τη μάσκα και... Να πηγαίνω κι εγώ, κύριε Κώστα μου. Χάρηκα πολύ, κύριε Μίνα μου, σας είδα. Να είστε καλά, να πηγαίνω κι εγώ. Χαρήκαμε που μας είδατε και που μας ακούσατε. Άντε Κι στο εγώ καλό. χάρηκα που με Άντε είδατε στο και με καλό να ακούσατε. πάτε. Στο καλό. Τι είναι? Για μια στιγμή. Όχι, να σε εξηγήσω. Όχι, σας παρακαλώ πολύ. Θέλω να ρωτήσω κάτι, κυρία Μίνα. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, κύριε Κώστα μου. Κυρία Μίνα, δεν μου δώσατε τη συνταγή για τη μάσκα? Ερωτικά τραγούδια για απόψε. Ερωτικά και ίσως μελαγχολικά. Η ατμόσφαιρα, αγαπητοί μου φίλοι, είναι λίγο πεσμένη. Μελαγχολική, αλλά είναι ερωτική. Σου παρήγγειλα κι άλλο καφέ. Καλά έκανες.
Έχω πολύ σιδέρωμα σήμερα σπίτι. Γιατί δεν παίρνει, ρε παιδί μου, μια γυναίκα για το σπίτι? Θα τα καταφέρω μόνος μου, ρε κουκλίτσα μου. Έχουμε γυναίκα σπίτι, δεν μπορώ να τη βρω τώρα. Ηρέμησε, θα τη φέρω. Δεν μου λες απροπό. Ο Λεκές από Μελάνη πώς βγαίνει? Α, από Μελάνη δεν ξέρω. Ξέρω όμως από Βύσσινο. Πώς βγαίνει από Βύσσινο? Αυτό ακριβώς είναι, ότι δεν βγαίνει από Βύσσινο. Πετάς το ρούχο, παίρνεις καινούριο. Τι φαΐ να φτιάξω αύριο? Ας το φάει τώρα και πες μου τι γίνεται μες στο σπίτι. Κοίταξε να δεις τώρα, η Μαριάννα το ξέρει. Όσο για την Κορίνα, ξέρεις. Της λέμε ψέματα. Πότε έτσι, πότε αλλιώς, πότε. Δηλαδή εσείς κοροϊδεύετε την Κορίνα. Έλα τώρα, το παιδί δεν έχει πάρει καμπάρι τίποτα. Σε παρακαλώ τώρα. Καλέ, ναι. Δεν μου λες τώρα τι. Μήνα τη σκέφτεσαι. Ποτέ και με τίποτα. Α. Έλα, τελειώνει το τραγούδι, βγαίνεις. Και τώρα ένα τραγούδι για εκείνους που προτίμησαν να φύγουν από κοντά μας. Προτίμησαν να φύγουν και νομίζουν ότι θα ζούμε με την ανάμνησή τους. Λοιπόν, κάνουν μεγάλο λάθος. Καλά κάνουν και φύγανε. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις Γράφεις. εκεί? Τι γράφεις? Ποιος γράφει? Ξύπνιες ακόμα εσύ? Άκουγα την εκπομπή σου. Η εκπομπή μου δεν είναι για μικρά παιδιά. Εγώ δεν είμαι ένα οποιοδήποτε παιδί. Εγώ είμαι κόρη του παρουσιαστή. Ναι, αλλά κόρη του παρουσιαστή είναι ώρα να πας για νάνη. Καλά, πάμε. Να σου πω, σήμερα έρθει η μαμά. Πού? Πέρασε από το στούντιο, δηλαδή έφυγε από τον Ευαγγελισμό και ήρθε να με δει γρήγορα. Α, μάλιστα. Ξέρεις, μου είπε ότι θα μείνει με την ξαδέρφη στην Αντωνία ακόμα άλλες 10 μέρες γιατί το άλλο στο νεφρό έχει και αυτό άλλη πέτρα. Α, έτσι σου είπε. Έτσι μου είπε και μου έδωσε και ένα σημείωμα να στο δώσω λίγο προσωπικά εσένα. Για μένα έγινε εδώ. Να αγοράσεις την Κορίνα ό,τι δώρο θέλει γιατί είναι καλό παιδί. Μπαμπά, αυτά είναι δικά σου γράμματα. Μου τα υπαγόρευε και στα έγραφα. Μπαμπά, τι λες, θα τα καταφέρουμε άλλες 10 μέρες χωρίς τη μαμά? Και βέβαια θα τα καταφέρουμε, Πεχάζο. Δεν θα τα καταφέρουμε. Είμαστε 3 αλλά γέροι. Θα τα καταφέρουμε. Στο κάτω-κάτω δηλαδή, γιατί ο Κράμερ τα κατάφερε. Εμείς θα μπορούμε. Πάτε γρήγορα πάνω για νάνη. Γρήγορα πάνω για νάνη. Γρήγορα και σε έπιασα. Γρήγορα. Γρήγορα. Έτσι άρχισαν όλα.